Τα κύτταρά μας θα κρίνουν αν έχουμε έναν υγιή μεταβολισμό στο τέλος και όχι ζυγαριά. Μιλήσαμε για το σηκώτη, μιλήσαμε για το έντερο, τώρα πάμε να πούμε δύο λόγια για εκεί που καταλήγουν όλα. Τα κύτταρα είναι το εργοστάσιο του σώματός μας, εκεί παράγεται η ενέργειά μας, εκεί ρυθμίζονται όλα, εκεί καταλήγουν όλα τα θρεπτικά συστατικά. Αν τα κύτταρά μας δεν τροφοδοτούνται σωστά και φυσικά αν το pH μας είναι διαταραγμένο, που είναι ο περιβάλλον χώρος που βρίσκονται τα κύτταρά μας, τότε πολύ απλά ο μεταβολισμός μας κολλάει. Όλη η υγεία μας εκείνη τη στιγμή δεν είναι και στο καλύτερο επίπεδο. Γι' αυτό κάποιος που θέλει πιο ολοκληρωμένη υποστήριξη του μεταβολισμού του χρειάζεται ένα σύστημα, χρειάζεται μια σειρά να υποστηρίξει και το έντερό του και τα κύτταρά του και το σηκώτη του. Το σύστημα που ακολουθώ εγώ κάνει ακριβώς αυτό, για να μπορεί το σώμα μας να παράγει ενέργεια και φυσικά να λειτουργούν όλα φυσιολογικά. Αν θες να σου δείξω πώς δένουν αυτά τα τρία μαζί και γιατί αυτή η συγκεκριμένη σειρά κάνει τη διαφορά, στείλε με ένα μήνυμα να σου στείλω ό,τι πληροφορία χρειάζεσαι.